Ιούλιος 2008. Είμαστε στον κάμπο, στην Ανατολική Θράκη. Δεξιά ο κάμπος της Τσάντας. Sola mı gidiyoruz? Buradan mı gidiyoruz? Evet. Και αριστερά μας ο κάμπος του Κερμέτρη. Το Κερμέλι. Ο φίλος, ο Μουμίλτον Γλου, το εξωτικό του. Burada 32 konut var toplam. Evet. Onu söyle 32 tane var burada. Tριάντα δύο σπίτια είναι εδώ. Πόσα τετραγωνικά μέτρα είναι το σπίτι, πόσα μέτρα είναι το σπίτι Kaç αυτό? metrekare diyor? Burası 1000 metrekare. Bir şey, Binaların inşaatı. Bina 70 metrekare tavanda, yani 160 metrekare. Dikkaton ikisinin de metrekare. Ala bütün bahçe andama kilometre. Bahçe andama. 1000 metrekare. Αυτοί που κάθονται εδώ πέρα τι δουλειές κάνουν, Μουσταφά? Burada oturanlar diyor ne işlerle meşgul? Buradakiler İstanbul'dan geliyor. Burada oturmuyorlar. Onlar İstanbul'dan geliyor. Doktor, çoğu doktor. Doktor? Doktor. Bütün İstanbul erkundi. İzo dediliyor bunu. Yeni yatırıyor. İstanbul. İstanbul doktoru. Kalıkere. Çoğu yazın geliyorlar. Kalıkere. Kafayı tutrarsın. Τράβηξε. Abi şimdi ben böyle oturdum. Κάτσε, κάτσε, κάτσε. Sen çek onu da ben çekeyim sen ne olur görüyorum çek. Söyle. Καλαμά, του φίλου μας του Μουσταφά. Να δούμε τον παππού. Καλά, κάτσε, περίμενε να βρούμε τον παππού. Πού πήγε ο παππούς? Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Καλά είστε? Καλά şükür, siz πώς είστε καλά? Καλά, μια χαρά. Και τα μιλάς μια χαρά τα ελληνικά. Τα ρωμαϊκά, ψύχα. Ψύχα τα μιλάς. Περάσουμε μέσα. Περάσουμε μέσα. Ο παππούς πού είναι? Μέσα είναι τους. Μέσα είναι. Η γιαγιά και ο παππούς. Τι είναι η γιαγιά? Buyurun. Buyurun. Ο Σκυλντή. Αυτή είναι η Πυθράμ. Nasılsınız, iyisiniz? Η Πυθράμ. Καλά είσαι? Καλά şükür. Siz nasıl καλά? Καλώς ήρθες. Πώς είσαι, καλά? Καλά είμαι και χαίρομαι πολύ που μιλάς τόσο καθαρά. Το ευχαριστώ. Γεια σας. Αυτός είναι ιός. Α, ο γιος. Βάλουμε και αυτό εδώ. Αυτό το παράσημο τι είναι? Baykal. Μπαϊκάλ. Από το Baykal. Baykal Atatürk. Atatürk yok. Partisi. Atatürk. Atatürk, Baykal yok. Kemal Atatürk. Evet. Και η γιαγιά. Κάτσουμε τώρα λίγο. Αυτός είναι Mustafa Δεν Kemalis. το κρατάμε όρθιο τον Και παππού το τώρα. Baba κρύωσε. geçelim içeri. Gel. Röportaj yapacak. Gel. Hoppa. Evet, εντάξει. Otur neden? Geç otur. Εντάξει. Εγώ είμαι η γυναίκα του. Καλά. Καλά είναι. Εσύ Μια καλά χαρά. είσαι. Καλά Πολύ είσαι. καλά. Ara ara gel. Το ευχαριστώ. Geç sen de oraya. Ναι. Gel böyle otur buraya. Καλά είσαι γιαγιά. Καλά. Καλά şükür. Otur. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε στο σπίτι του φίλου μας του Μουσταφά και είναι ο παππούς εδώ. 98 χρονών. Η Πυθρός. Ναι. Ο παππούς είναι 98 χρονών. Μιλάει το ρουμέικα μια χαρά και όταν ήρθες εδώ πέρα πόσο χρονών ήσουν?
Κουβεντιάζεσαι ama δεν ακούω. Kaç yaşındaydın diyor geldiğin zaman? 17. 17 mi? 15 χρόνια είχα άντα ήρθα εδώ. Είχες 15 χρόνια όταν ήρθες εδώ. Και 81 πάτσαμε τώρα εδώ. 96 ξέρετε. Στα 96 μέσα χρόνια έχω εγώ τώρα. Πατώ. Και διαβάζεις κάθε μέρα εφημερίδα. Στο Γυρανιστάν από το Τσοτήλι είμαι εγώ. Άμα από τα χωριά. Ναι. Από την Τζεραπιανή. Από την Πλάζαμε Τζεραπιανή. η Βοδορίνα. Από το Κοντά Τσοτήλι. είναι στη Τσοτήλι. Είχε πολύ κόσμο τότε. Δεν άκουσα. Κόσμο πολύ είχε, Καλαμπαλίκη πολύ κόσμο. Evet. İyi. Tamam, έτσι είναι. Baba kalabalık mıydı diyor. Soruyor o zaman kalabalık, Kalabalık mıydı? Δεν ήταν κalabalık. 30 σπίτια ήταν. Και τώρα λίγα Το είναι, δικό έφυγαν του χωριό. τώρα. Άργησε Κalabalık τελείως. δεν είμαι. Αλλά τώρα δεν πάησα. Τι είναι, τι δεν είναι, ό,τι ξέρω. Με παρακαλούνε τα παιδιά. Χάιντε τέτοι να σε πάμε. Τι να ειδώ εγώ, δεν βλέπω, δεν ακούω. Μια χαρά είσαι. Τι είμαι καλά. ναι. Πολύ καλά είσαι. Εσύ με βλέπεις από είμαι καλά. Άμα πολύ καλά δεν Εγώ σε είναι. είδα πώς περπατούσες. Σας φαίνεται εγώ. Οι 98 χρονών πήγες και πήρες εφημερίδα για να δεις ο Μπαϊκάλ πώς πάει. Το βράδυ θα με κάνει τραπέζι ο Μπαϊκάλ. Και εγώ με τον Μπαϊκάλ είμαι. Το καλοκαίρι τώρα είναι, καλοκαίρι τώρα. Τα παιδιά με παρακαλούνε να δούμε. Με παρακαλάει με το τάξι να πάμε και να έρθουμε. Κουλάει είναι άμα. Μακριά είναι για τον παππού. Δεν έχω. Δεν Γεία δεν έχω καλά. Ναι, γεράματα είναι, πώς. Για κάνω ψυχανα. Εκεί πέρα ύστερα με σπούρτες είμαστε για να γυρίσουμε. Ναι. Για να γυρίσουμε, να έρθουμε όσοι και να γυρίσουμε, να μην γυρίσουμε. Δεν καμποτζέσαι να πάμε. Αλλά τούτο το καλοκαίρι, αν με ζωρλατήσουν τα παιδιά, Άμα σε ζουρλατήσουν τα παιδιά. αν μπορεί και να έρθω. Αν έρθουμε αυτό το καλοκαίρι, δεν έρθουμε σε άλλο. Δεν έχω όποτε είναι ακόμα. Η υγεία μας κοντάνεψε τώρα, μέρα και με μέρα. Να εδώ καητερούμε για να πεθάνω. Όχι, μια χαρά είσαι. Τι να πω. Αλλά Τώρα μου ρωτάνε Όλα καλά δεν μας και τα όλα φίλια. ήμασταν. Ωραία. Όλα καλά, όλα ήμασταν. Μια χαρά. Αλλά τι δίνετε δόση. Γιατί δεν κάνουν τώρα 7-8 παιδιά όπως παλιά. Τι να τα κάνουμε, Τι να τα κάνουμε, τι να τα κάνουμε τώρα. Και σε εμάς έτσι γίνεται. Δεν κάνουν 2-3. Εγώ έχω 3 γιατί τα 2 βγήκαν μαζί. Ποιος δεν τα να κοιτάς? μάθουν γράμματα, να έναν άνθρωπο. Εμείς τράνεψαμε 5 αδέρφια εμείς. Άμα δεν έμαθαμε καν. Suyu da işte. 5 οι μπαμπάς πώς Ne θα diye κάμα. baksam öyle.